Και η εκμάθυνση της διαχείρισης των οικονομικών από μικρή ηλικία είναι αυτό που θα οδηγήσει και σε καλύτερα αποτελέσματα μακροπρόθεσμα. Δεν μπορεί ξαφνικά στα 50 κάποιος να μάθει να κάνει διαχείριση. Ξεκινάμε με τις τοποθετήσεις των εφήβων βουλευτών. Το λόγο έχει ο κύριος Γεωργάρης Σταύρος από την Κορινθία για 2 λεπτά. Αρχικά θέλω να σας πω ότι λέγομαι Γεώργαρης. Πρέπει να ζητήσω συγγνώμη, αλλά έχω μία κατάσταση μπροστά μου με τους τόνους όπως μου τους δώσανε από τη γραμματεία, οπότε θα με διορθώνετε όπου κάνω λάθος. Δεν είναι σχεμένο, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Και το σχολείο, να μην ξεχνάμε να λέμε το σχολείο μας. Είμαι από το Χιλιομόδι Κορινθίας, από το Γενικό Λύκειο Χιλιομοδίου. Θέλω να πω ειδικά για τη λειτουργία των μαθητικών κοινοτήτων, ότι περισσότερες φορές βγαίνει ένα πενταμελές ή δεκαπενταμελές συμβούλιο κλειδωμένο, πραγματικά κλειδωμένο, από παιδιά που συνήθως είναι, ας πούμε, τα δημοφιλή παιδιά, τα αγαπητά, που κάνουν τα χατήρια όλων ή που είναι πρόσωπα δημοσίως αποδεκτά μέσα στο σχολείο. Και αυτό δεν έχει και βήμα, γιατί εγώ πιστεύω προσωπικά ότι το συμβούλιο, ας πούμε, πρέπει να είναι ο ημιόροφος μεταξύ του πολλών μαθητών και των καθηγητών, του συλλόγου των καθηγητών. Να μπορεί να βγαίνει η φωνή του μαθητή στους καθηγητές. Επίσης, πιο κάτω μέσα στο νομοσχέδιο, διαβάζοντάς το, είδα ότι λέει ότι σε περίπτωση, ας πούμε, που τιμωρηθεί κάποιος μαθητής, μεταξύ των καθηγητών γίνεται κάτι σαν δικαστήριο, σαν δίκη μικρή, ας πούμε, για να μπορέσουν να δουν τι ποινή θα επιβληθεί σε αυτό το παιδί, αν θα επιβληθεί και πόσοι θα είναι. Κατά τη γνώμη μου, σε αυτό το σημείο πρέπει να έχει περισσότερη ισχύ το 15 μελές, να ακουστεί φωνή εκεί. Το παιδί δηλαδή να έχει, ας πούμε, το συνήγορο, το συμμαθητή του σαν συνήγορο του 15 μελού τα παιδιά. Επίσης, θα ήθελα να προσθέσω σε κάτι που άκουσα πολύ νωρίτερα για τον κύριο Μόσχο και από την κυρία Πρόεδρα, ότι είμαι απόλυτα σύμφωνος σε κάτι σαν ανασχηματισμό προσώπων στα 5 μελή και στα 15 μελή, και όχι μόνο με αναδόμηση, ριζική αναδόμηση, ανασχηματισμό ή και επανεκλογή. Χρειάζεται καμιά φορά αυτό. Τώρα, επίσης, και αυτό με την αλλαγή αρμοδιοτήτων, όπως είπα, είναι πάρα πολύ καλό. Με τις διαδικασίες κάτι πρέπει να γίνει, πιστεύω, γιατί όλα γίνονται, ας πούμε, πολύ τυπικά. Από τους καθηγητές κάποιες φορές υπάρχει ενδιαφέρον, κάποιες φορές δεν υπάρχει. Γίνονται όλα τυπικά, έτσι, επειδή πρέπει να βγάλουμε ένα 15 μελές. Το 15 μελές, οι συνόδοι του γίνονται μόνο όταν πρέπει να γίνει κάποια εκδρομή στο σχολείο ή κάποιος τρόπος για να μαζευτούν λεφτά την τελευταία στιγμή για την εκδρομή. Οπότε πάλι δεν υπάρχει σωστή διαχείριση. Κάτι πρέπει να θεσπιστούν τακτικές σύνοδοι για τα 15 μελή και τα 5 μελή. Και κάτι τελευταίο, επειδή ζούμε σε μια δημοκρατική χώρα και η σωστή δημοκρατία προβλέπει ισονομία και όλοι να είμαστε ίσοι απέναντι σε ίσους, ανώτερους βέβαια διοικητικά άρχοντες, πρέπει και ο καθένας μαθητής να μπορεί να έχει κάποια δικαιώματα που θα έχει, ας πούμε, ένας μαθητής μέλος του 15 μελούς. Γιατί δεν είναι, ας πούμε, μπήκα στο 15 μελές, είμαι ο Θεός του σχολείου. Δεν υπάρχει αυτό. Ή στο 5 μελές. Να μπορεί να ακουστεί και κάποιο παιδί μόνο του. Και τέλος, θα ήθελα να σημειώσω προς την πολιτεία και στο κράτος, και θέλω να ακουστεί αυτό, ότι μια δημοκρατική χώρα με τόσο μεγάλη ιστορία όπως η Ελλάδα, η οποία θέλει να συνεχίσει να είναι δημοκρατική και σαφώς να είναι και ελεύθερη και να ορθοποδήσει κάποια στιγμή, δεν πρέπει μόνο να κοιτάει το παρελθόν της και να πιστεύει ότι το παρελθόν, ας πούμε, πρόσφερε πάρα πολλά, γιατί όντως έχει προσφέρει πάρα πολλά, αλλά το παν σε μια χώρα είναι το μέλλον της, η νέα γενιά. Αυτά, δεν θέλω τίποτα άλλο να πω.